Τασόπουλος, δώσε. Μα κάτε μακριά. Πάμε ναι! Μου ξελάκωσε. Μαλάκα. Έχεις ανοιχτό χώρο στο γυνάκα. Πού είναι σώζε, παιδιά. Ψάχνετε να βρείτε κομμάτι. Μαλάκα. Ποιος είπε δεν της πάει. Ο Άντζελος έλεγε δεν της πάει. Ποιος? Πάντε τα. Ο Σωτήρης έλεγε δεν της πάει. Μπορεί να γίνει. Εγώ σου λέω κάπου χώθηκε, δεν έχεις πάσει. Τι δεν έχεις πάσει ρε μαλάκα, δεν έχει μείνει Χριστός ρε μαλάκα. Χρωστάς εδώ χάμου ρε. Να τη παιδιά. Ρε μαλάκα, τι έκανε έτσι ρε μαλάκα. Αυτό ήτανε. Καλό. Φτιάξουμε καλή. Σ' άρεσε. Ωραίο. Εδώ ήταν μαλάκα, βγήκαν έξω όλο τα γέννη. Τι σου φτιάξε ρε μαλάκα, πού είναι ρε. Μαλάκα. Πώς έκανε έτσι ρε μαλάκα. Λες και τι ανατινάζεις σε μαλάκα. Τι ρε. Αυτό που είδατε. Το βράδυ ρε μαλάκα. Φτιάχνουμε μια τέτοια για το βράδυ.